Η ένερνη υψηλή ροή είναι η παροχή υψηλών ροών υγροποιημένου αέρα και μερικές φορές οξυγόνου μέσω ενός άνετου ρηνικού προσαρμοστή. Υπάρχουν μερικοί βασικοί μηχανισμοί που σχετίζονται με την NHF. Η μείωση του νεκρού χώρου αποτελεί διαδικασία που χρησιμοποιείται αποκλειστικά για τη συγκεκριμένη θεραπεία και είναι ίσως η λιγότερο κατανοητή. Ο νεκρός χώρος είναι το μέρος της αναπνοής ενός ασθενή που δεν συμμετέχει στην ανταλλαγή αερίων. Οι ασθενείς με οξείες ή χρόνιες παθήσεις μπορεί να έχουν πολύ μεγαλύτερο όγκο νεκρού χώρου. Στον συμμετρικό καθετήρα, το φρέσκο αέριο αναμειγνύεται με το εκπνεώμενο αέριο στον ανώτερο αεραγωγό και στη συνέχεια καθαρίζεται. Σε ασύμμετρη υψηλή ροή, η μονοκατευθυντική ροή αερίου σημαίνει ότι ο ανώτερος αεραγωγός καθαρίζεται γρηγορότερα και αποτελεσματικότερα. Ας δούμε πιο αναλυτικά γιατί αυτό έχει τόσο σημαντική φυσιολογική επίδραση. Για έναν ασθενή σε NHF, η σταθερή ροή μειώνει τον νεκρό χώρο και οδηγεί σε λιγότερη εκ νέου αναπνοή διοξιδίου του άνθρακα. Αυτή η μείωση του ανατομικού νεκρού χώρου αυξάνει τον όγκο των κυψελίδων. Ουσιαστικά, περισσότερη κάθαρση διοξιδίου του άνθρακα σημαίνει ότι υπάρχει περισσότερη ποσότητα φρέσκου αερίου διαθέσιμη για να συμμετάσχει στην ανταλλαγή αερίων. Η καλύτερη ανταλλαγή αερίων σημαίνει ότι ο ασθενής χρειάζεται λιγότερες αναπνοές για να καλύψει τις αναπνευστικές του ανάγκες. Για τον ασθενή σας, αυτό μειώνει τον αναπνευστικό ρυθμό, κάτι που μειώνει το αναπνευστικό έργο. Καθώς ο αναπνευστικός ρυθμός μειώνεται, υπάρχει περισσότερος χρόνος για την κάθαρση του νεκρού χώρου και δημιουργείται ένας ενάρετος κύκλος. Σε αυτόν τον θετικό κύκλο ανατροφοδότησης, τα αποτελέσματα ενισχύονται με κάθε αναπνοή. Ακόμα και μία μικρή μείωση του νεκρού χώρου έχει μεγάλη επίδραση στον αναπνευστικό ρυθμό. Όπου κι αν είστε, όποιος κι αν είναι ο ασθενής σας, η ροή έχει σημασία.